Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Το ξέρω να κάνω πολύ καιρό βίντεο, αλλά επειδή είχα μεγάλη αγωνία για τα μικρόφωνα και την κάμερα που είχα παραγγείλει, και αυτό είναι σήμερα το unboxing. Λέω να ξεκινήσουμε με το μικρόφωνο, το οποίο μετά θα το τοποθετήσω κιόλας. Είναι δύο, απλά η συσκευασία δείχνει ένα. Εγώ νόμιζα ότι πήρα το μεταξύ λάθος βίσμα, αλλά άκυρο. Και επίσης λίγο άκυρο αυτό που είπα μόλις τώρα. Να τα, κάπως έτσι είναι. Αυτό είναι το καλώδιο φώτισης του. Έχει αυτή την κεφαλή που είναι έτσι λίγο τριχωτή μέσα σε ένα σακουλάκι. Και έχει αυτό το μικρόφωνο, που με αυτή την κεφαλή είναι έτσι και με αυτήν είναι έτσι. Δηλαδή έχει δύο, έχει αυτήν εδώ και έχει και αυτήν, που είναι η κανονική που μας το δίνει σαν stock. Μπαίνει εδώ στην μπλούζα, το έχω βάλει στο χρυσό το σταυρό μου, και τώρα θα το συνδέσω με το κινητό μου για να δείτε πως ακούω. Και ακούγομαι κάπως έτσι. Ένα, δύο. Ακούγομαι κάπως έτσι από αυτό το μικρόφωνο, και με την άλλη κεφαλή κάπως έτσι. Αυτή είναι η άλλη κεφαλή. Και τώρα πάμε να κάνουμε unboxing την κάμερα που πήραμε. Η κάμερα είναι αυτή εδώ. Είναι λίγο μικρή κανονικά. Αυτό το μικρόφωνο εδώ. Είναι λίγο μικρή, αλλά πάμε να την κάνουμε unboxing. Γενικά όλα με τον ίδιο τρόπο ανοίγουν. Οκ. Έχει αυτό εδώ το καλώδιο. Για φώτιση και αυτό μάλλον. Μάλλον, όχι, δεν είναι σωστό. Και είναι κάπως έτσι, δηλαδή το χέρι μου είναι τόσο στο κεφάλι μου. Με αυτό εδώ, για να τραβήξουμε κάποιο bike vlog, κάτι τέτοιο, θα βάζουμε εδώ την κάμερα και να τραβάει. Και αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.